Πολύ ωραία οργάνωση, πολύ ωραία διοργάνωση, το χαρήκαν τα παιδάκια. Ευχή για καλή χρονιά, να είναι γεροί και δυνατοί όλοι τους. Και προπαντός αθλητική αγωγή σε όλα τα παιδιά. Και μακριά από αυτά μεγάλη που βλέπουμε αρνητικά. Στα παιδιά μας πρέπει να περάσουμε αγωγή και κουλτούρα. Αυτά. Ωραία. Για πείτε και εσείς, παιδάκια, θέλετε κάτι άλλο για τον αγώνα, πώς περάσατε σήμερα? Καλά. Πολύ καλά. Πώς σας φάνηκε η διοργάνωση? Καλή. Πολύ καλή. Διασκεδάσαμε, περάσαμε όμορφα. Θέλουμε να ξαναγίνει. Ναι. Θα προσπαθήσουμε παραπάνω την επόμενη φορά να είμαστε πιο ωραίοι. Συγχαρητήρια στους αντιπάλους μας θα δώσουμε. Όχι. Γιατί πρέπει. Και η Νίκη Προαστίου, πώς σε λένε εσύ την Νίκη Προαστίου, πώς σε λένε? Για πες το όνομά σου εδώ. Γιώργο. Τα πέρασες καλά σήμερα? Ναι. Πολύ καλά. Τι σου άρεσε περισσότερο? Μου άρεσε που σήμερα θα πάμε σε αυτόν τον αγώνα να προσπαθήσουμε να κερδίσουμε και αν κερδίσουμε θα είμαστε καλοί. Καλώς. Θα κερδίσουμε μπορεί ή μπορεί να χάσουμε. Έτσι γίνεται το παιχνίδι. Μία χάνει, μία κερδίσει. Ο Μίκης σου άρεσε, ο Μίκη? Ναι, μου άρεσε. Αρκετά μου άρεσε. Σε εσάς άρεσε ο Μίκη, παιδιά? Ναι. Θα καλέσουμε την άλλη φορά το Μίκη να αλλάξουμε, να αφαιρέσουμε το Goofy ή τη Μίνι. Εγώ λέω και το λύκο. Να φέρουμε το λύκο. Δεν φοβόμαστε μας φάει ο λύκος όμως? Όχι, Κοιτάζει. Δεν είναι και τόσο κακός τελικά. Ωραία. Να είστε καλά, μπράβο παιδάκια. Μπράβο, παιδιά, και του χρόνου.